Για το φινάλε, Αρβανιτάκης, καλή άμυνα από τον Εξουζίδη τώρα. Λάζαρος Μελισσαρίδης με το ένα χέρι ευνηδιασμό για τον Μανιώτη. Μανιώτης πολύ ωραία πάσα στον Εξουζίδη, ο οποίος όμως αστόχησε από κοντά. Βήματα από τον Πάντο, τα άφησαν τώρα οι διαιτητές. 49 δεύτερα ακόμη, 79-56. Μένει να μάθουμε μόνο το τελικό σκορ. Άνετη δίκαιη η επικράτηση για τη δραμηνή ομάδα. Τέταρτη νίκη στο πρωτάθλημα. Αρβανιτάκης περνάει προς τα μέσα. Ωραία προσπάθεια. Καλάθι και φάουλ. Πόντους από τον Αρβανιτάκη. Έχει δικαίωμα και για μία βολή. 79-58. Στον πάγκο Εξουζίδης μέσα ο Μογιατζάκης. Μία βολή για τον Αρβανιτάκη. Μέσα η βολή. 79-59. Ο Σουνίδης θα επαναφέρει. Μανιώτης. Ωραία στον Τοσουνίδη. Αυτό στον Μούκα. Αυτό στον Καραϊσκάκη. Ωραία. Έσπασε εκεί τη ζώνη του αντιπάλου η ομάδα των Λιτάνων. Αλλά καλή άμυνα του Καλούτσι που δεν έδωσε την ευκαιρία στον Καραϊσκάκη να πετύχει το καλάθι. Πολύ ωραία άμυνα τώρα όμως από τον Μούκα, ο οποίος κερδίζει την μπάλα. Πάντα Μούκας περνάει μόνος του. Ωραίο, λέει άφησε το καλάθι. Τον Γιώργο τον Μούκα, 81-59. Ακόμη 13 δεύτερα. Πάντος 8-7 δεύτερα. Πάντος κρατάει την μπάλα. Κλέψιμο από τους Τιτάνες. Μανιώτης στον Τοσουνίδη, δεν θα προλάβει την μπάλα. Φινάλε αγώνα τώρα, τελικό αποτέλεσμα. Τιτάνες ασβεστοφόριο 81-59. Η τέταρτη νίκη της δραμηνής ομάδας. Η ομάδα πιστεύω είναι συγκεντρωμένη στα παιχνίδια που μας έχει δείξει ο καινούργιος προπονητής. Σε συνεργασία με τον παλιό προπονητή. Δουλεύουμε πολύ σκληρά στην προπόνηση και αυτό φαίνεται μέσα στο γήπεδο. Το διάστημα της διακοπής φαίνεται ότι δουλέψατε πολύ, γι' αυτό και αλλάξατε πολλά πράγματα, έτσι. Παραμείναμε πολύ λίγες μέρες με τις οικογένειές μας και τις περισσότερες μέρες περάσαμε μέσα στο γήπεδο. Αν πιστεύεις ότι η ομάδα προλαβαίνει να βάλει 5 ομάδες από κάτω και να κερδίσει την κατηγορία? Είμαι σίγουρος ότι η ομάδα παραμένει στην κατηγορία και θα φτάσει και στις ψηλές θέσεις. Πού κρίθηκε το σημερινό παιχνίδι τόσο μεγάλη νίκη? Ποιο ήταν το κλειδί της επιτυχίας για την ομάδα? Ήταν η άμυνα, πιστεύω, και η καθοδήγηση του κότσι. Αυτό το δείχνει. Νομίζω ότι η δουλειά που δείχνουμε καθημερινά μέσα στο γήπεδο, εντατικά μέσα από τις προπονήσεις, δεν κάνουμε τίποτα από αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε καθημερινά. Νομίζω ότι είναι η επιμονή και η υπομονή που δείχνουμε μέσα στο γήπεδο καθημερινά. Λάζαρε, επανήλθες από τον τραυματισμό σου, έχεις το χρόνιο πρόβλημα με τη μέση. Παρ' όλα αυτά, σήμερα έδειξε σε καλή κατάσταση και νομίζω ότι πρέπει να είμαστε μακριά από τραυματισμούς γιατί η ομάδα έχει αρκετούς. Ναι, έτσι είναι. Άμα δεν έχει υγεία σου, δεν μπορείς να αποδώσεις κιόλας. Βγάλαμε απόδοση στον ίδιο, οφείλεται σε καλή προπόνηση που κάνουμε. Προσπαθήσαμε πολύ στην άμυνα, μας βγήκανε κάποια σούτ στην επίθεση και αυτό είναι και η διαφορά αυτή που έγινε. Προλαβαίνουν οι Τιτάνες να βάλουν 5 ομάδες από κάτω και να σώσουν την κατηγορία? Προλαβαίνουν, γιατί όχι. Εδώ είμαστε κάθε μέρα, προσπαθούμε για αυτόν τον λόγο να σώσουμε την ομάδα. Και βέβαια προλάβουμε. Έχουμε ένα γύρο έχουμε μπροστά μας. Και εγώ θα συμφωνήσω με τον Λάζαρο, έχει πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Έχει ακόμα 15 αγωνιστικές. Νομίζω ότι μόνο με σκληρή δουλειά, τίποτα άλλο. Σήμερα παίξαμε πάρα πολύ καλά στην άμυνα. Χτίσαμε την νίκη μας στην άμυνα του πρώτου μικρόνου που νικήκαμε 20 πόντους, αν θυμάμαι, 42-20. Μετά προσπαθήσαμε να το διατηρήσουμε. Κάποια στιγμή φύγαμε 27. Εκεί λίγο τα παιδιά που ήρθαν από τον πάγκο δεν ήταν τόσο έτοιμα. Εντάξει, κρατήσαμε μια διαφορά 20 πόντους, ίσως μας χρειαστεί. Συνεχίζουμε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Πέφτουν 6 ομάδες. Είναι ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Ή θα πάνε να βγεις ή θα πέσεις. Και τα δύο πάνε συγχρόνως. 7 ομάδες σώζονται. Και 6 πέφτουν. Πάντως τα παιδιά ήταν πολύ αποφασισμένα. Όλοι είπαν με ένα στόμα ότι δουλεύουμε πολύ με τον προπονητή μας. Δεν κάναμε γιορτές. Ουσιαστικά κάναμε προπόνηση στο κήπεδο και αυτό θα αρχίσει να βγαίνει. Ένα πλεονέκτημα των Λιτάνων. Είδαμε ότι η ομάδα και στην προηγούμενη εβδομάδα με την Ελευθερούπολη μπήκε πολύ έτοιμη για αυτά τα παιχνίδια. Δυστυχώς στις λεπτομέρειες δεν ήμασταν έτοιμοι στην Ελευθερούπολη. Αν και παίξαμε πάλι με το ίδιο πάθος, αλλά στις λεπτομέρειες εκεί που χρειάστηκε να έχουμε μυαλό καθαρό, δεν το είχαμε.
Εδώ νομίζω ότι κάνουμε αρκετή προπόνηση. Εντάξει, χρειάζεται κάτι παραπάνω για να μπορέσεις να κερδίσεις. Αγαθά κόπιστονται. Δεν μπορούμε να καθόμαστε, δεν μπορούμε να λέμε θα κάνουμε λίγη προπόνηση και να μπορούμε να κερδίζουμε ομάδες που ίσως είναι πιο προετοιμασμένες, ίσως είναι πιο έμπειρες. Ομάδες της Θεσσαλονίκης, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Εμείς να δείξουμε μαχητικότητα, αποφασιστικότητα, να μην σταματήσουμε ποτέ. Στόχος μας είναι 40 λεπτά να μπορούμε να είμαστε με την ίδια ενέργεια για να μπορέσουμε να κερδίσουμε οποιοδήποτε παιχνίδι.